υπόλοιπες ερωτήσεις. Εσύ με τίποτα. Εσύ είσαι... να βάλουμε τον ψυχολόγο μας. Όχι, για ακόμα, περίμενε. Έχουμε τη δυνατότητα. Αυτά είναι, τέλεια. Βεβαίως και έχουμε. Από τους τηλεοπτικούς Λοιπόν, ρόλους... επειδή πρόσεχε να σου πω, αυτά με τις ερωτήσεις σου που έρχονται μπαμ και ευνηδιάζουν από τη δουλειά λίγο. που κάνω. Και εγώ τη δουλειά μου θα κάνω. Λοιπόν, θέλω να συζητήσουμε κάτι. Γιατί μετά θα έρθει ψυχολόγος, θα μπούμε σε άλλα θέματα, θα κάνουμε άλλες κουβέντες. Παρακαλώ, τι θα θέλατε. Τίποτα να τα λέει Ναι, πες. Λοιπόν, θα το γυρίσω το σκηνικό για να συζητήσουμε. Θα μου κάνεις ερώτηση. Όχι, θέλω να συζητήσουμε κάτι όλοι μαζί με αφού πίνουμε τον καφεδάκι μας και λέμε διάφορα. Πείτε μου τι έχει γίνει με την. Τι ξέρετε για τη χαλιβουργική. Εγώ τίποτα. Blackout. Κανενάς, τίποτα. Όχι. Κανενάς. Είναι σε απεργία εδώ και πάρα πολλές μέρες. Μπράβο. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα, φαντάζομαι. Αυτό το διάβασα χθες προχθές, δηλαδή είναι κάποιες μέρες που το... Αυτό λες. Μπορεί να γίνει κάτι σήμερα. Όχι ρε παιδιά. Το γνωρίζουμε όλοι. Μπορείτε να με ενημερώσετε και εμένα να καταλάβω τι έχει γίνει. Είναι σε απεργία εδώ και πάρα πολλές μέρες. Τι θέλεις. Όχι, είσαι επιθετική. Είμαι επιθετική. Γιατί το πήγες τελείως αλλού. Δεν τίποτα άλλο. Ήρθες μέσα στην καλή χαρά για να μάθεις για τη χαλιβουργική. Ναι. Όχι αγάπη. Μα δεν μάθω από εσάς όπου θα μάθω. Κάνει αυτό που κάνει στο γιο του. Έλα εδώ. Όχι, κατάλαβα, γιατί ξέρω τι κάνει με τις ερωτήσεις που το πηγαίνει έτσι. Από τους τηλεοπτικούς ρόλους που έχεις ερμηνεύσει μέχρι σήμερα, ποιον αγαπάς περισσότερο? 32 μέρες απεργία. 32 μέρες. Θα φέρω τον ψυχολόγο. Ναι, πραγματικά. Ψυχολόγο. Μετά την απιστία τι? Ποια? Σμαρούλα, άλλα γλυκιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σου μέρα. Είπα να βγω σιγά σιγά. Το μικρόφωνο. Α, και το μικρόφωνο.